Γαμάτε. Τώρα ήρθα. Πώς βλέπω αυτή μαλά. Τα κυμάκια, τα πράγματα όλα εδώ πέρα. Αγγελία σου λέει στα νότια προάστια. Λέει πολυτελείας ρεστοράν και ιστορίες και με έχουν εδώ πέρα, με έχουν πήξει. Εγώ ήρθα για σερβιτόρος. Για σερβιτόρος. Γαμάτα. Μακαρονάδες να φτιάξει με ιστορίες. Έχω πήξει ρε, έχω πήξει. Έρχομαι. Μ' ακούς? Ήρθα για σερβιτόρος. Τι είπε? Εκεί είσαι εκεί πέρα. Άντε Γιάννη, φέρε το κρασί Γιάννη. Μότα. Εγώ έχω έρθει για σερβιτόρος εδώ πέρα ρε. Για σερβιτόρος έχω έρθει. Με έχετε πήξει. Άντε εγώ έχω γίνει στο μαγαζί όλα πάνω. Μότα. Τι έπαιξα. Σου λέει μετά. Τι απροάστια πολυτελείας. Εγώ έχω έρθει για σερβιτόρος. Αυτό εδώ. Ναι, αυτό εδώ. Κάτα πιάτα. Άστα, έρχομαι εγώ να σε βοηθήσω. Λάτσα, αυτό. Ρε, πού έμπλεξα. Ήρθα για σερβιτόρος εδώ πέρα. Για σερβιτόρος. Αλάτια, πιπέρια. Πιπέρια, αλάτια. 15 ώρες εδώ πέρα. Ακόμα και το χαμάλι κάνουμε. Εδώ κοίτα. Πολυτελεία σου λέει ρεστοράν μετά, στα νότια προάστια, σερβιτόρος και καλές αμοιβές και τέτοια. Εδώ κοιτάξτε κόσμο. Και χαμάλης για εκεί. Καθαρίζουμε τουαλέτες εδώ, όλες τις δουλειές. Δικιά μου. Αφεντικό ξημέρωσε, τι θα γίνει να με πληρώσεις? Πάρε ένα ζεκάρικο στο πολλά σου είναι. Ένα δεκάρικο και πολλά μου είναι. Βρέστε, έλα από τα θέμα.